κύριοι, φίλες και φίλοι συνδρομητές της Vision, της πλατφόρμας του στην Κύπρο, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μια ζωντανή και αποκλειστική μετάδοση από τις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις των εκπροσώπων μας. Από το στάδιο Μιχαήλ Μέση και στην Τυφλίδα θα παρακολουθήσουμε σε λίγη ώρα την αναμέτρηση για τον τρίτο προκριματικό γύρο του Europa League ανάμεσα στην Δίλα Γκόρη Γεωργίας και την Ανόρθωση. Η κυρία η οποία κατάφερε να ξεπεράσει με άνεση το εμπόδιο της Λεβάντε Ταλίν στον προηγούμενο γύρο και φιλοδοξεί πλέον να υπερπηδήσει και το εμπόδιο της Δίλα Γκόρη προκειμένου να βρεθεί στα play-off του Europa League. Απότερο στόχος του συλλόγου της Αμφωβός του είναι φυσικά η παρουσία του στους ομίλους της δεύτερης τάξης διοργάνωσης. Όπως ακριβώς και πριν από 15 μέρες όταν ξεκινούσε ο δεύτερος προκριματικός γύρος, έτσι και σήμερα η Ανόρθωση παίρνει τη σκητάλη από την πρωταθλήτρια την ΑΕΛ, η οποία χθες επικράτησε 1-0 στο πλαίσιο του τρίτου προκριματικού γύρου του Champions League της Αρτίζανς, ο Αντώνης Παπαδόπουλος. Ο Αντώνης Παπαδόπουλος, ο οποίος πριν από 31 χρόνια, προδομένος από την καρδιά του, άφησε την τελευταία του πνοή στα 52 του χρόνια. Ένας από τους μεγαλύτερους ευεργέτες της Ανόρθωσης, εξού και το προσωρινό της έδρα φέρει το όνομά του. Είναι ασφαλώς ένας από τους λόγους, ένα από τα κίνητρα που έχουν οι παίκτες του Ρόνι Λέβι προκειμένου σήμερα να φύγουν με το θετικό αποτέλεσμα, το οποίο ζήτησε ο Ισραηλινός τεχνικός στη χθεσινή συνέντευξή του από την Γεωργία. Η Δίλα Γκόρη ασφαλώς δεν είναι αντίπαλος που φοβίζει, ωστόσο χρειάζεται την απαραίτητη σοβαρότητα και αγωνιστική πειθαρχία προκειμένου η Ανόρθωση να καταφέρει να φύγει από το Μιχαήλ Μέση με αποτέλεσμα το οποίο θα την βάζει σε ευνοϊκή αφετηρία, σε θέση φαβορή αν θέλετε, απέναντι στην ομάδα του Τεμούρη Σαλαμπερίτζε εν ώψη του επαναληπτικού. Η Ανόρθωση, η οποία χρειάζεται τους πόντους τόσο για την προσπάθεια που κάνει η Κύπρος να πλασαριστεί μέσα στην πρώτη 15η της βαθμολογίας της UEFA, προκειμένου από το καλοκαίρι του 2014 να έχει για πρώτη φορά 5 εκπροσώπους στις διεθνείς διοργανώσεις. Τους χρειάζεται ωστόσο και για τον δικό της συλλογικό συντελεστή στην Ευρώπη, ο οποίος απειλείται με καταβαράθρωση το ερχόμενο καλοκαίρι, όταν δηλαδή θα αφαιρεθούν οι πόντοι από την περίοδο 2008-2009 και την θεραπευτική πορεία μέχρι τους ομίλους του Champions League. Υπάρχουν λοιπόν τρία πολύ σοβαρά κίνητρα τουλάχιστον για τους παίκτες του Λέβι, οι οποίοι έχουν τεθεί αντιμέτωποι ακόμη μια φορά με σύλλογο από την Γεωργία. Την περασμένη σεζόν, το περασμένο καλοκαίρι, είχαν να αντιμετωπίσει την Γκάγκρα από την Τυφλίδα, την οποία είχαν αποκλείσει εύκολα με 2 νίκες, 3-0 στον Τόνος Παπαδόπουλος και 2-0 στην Γεωργία στο δεύτερο προγραμματικό γύρο του Europa League. Ακολούθως όμως ήρθε το σταπάτσο απέναντι στην Ραμποτνίτσκι, το ένα από τα δύο σοβαρά τραπάτσα που έχει μετρήσει τα τελευταία χρόνια στην Ευρώπη. Η Ανόρθωση το άλλο ήταν πρώτη αιτίας απέναντι στην Πέτροβας, και αυτά τα δύο παθήματα λειτουργούν ως καμπανάκι κινδύνου απέναντι στην απόψινή αντίπαλο την Δίλα Γκόρη, η οποία στον προηγούμενο γύρο κατάφερε απρόσμενα για πολλούς αλλά απόλυτα δίκαια να πετάξει εκτός την Άρχους, μάλιστα με 2 νίκες σε παιχνίδια στα οποία σημειωτέα δέχτηκε πρώτη γκολ και κατάφερε να γυρίσει αποτελέσματα. Να τα έχουμε αυτά υπόψη εν ώψη του τι θα παρακολουθήσουμε σε λίγο στο στάδιο Μιχαήλ Μέσκι, το οποίο δεν είναι η φυσική έδρα της αντιπάλου της Ανόρθωσης. Αντιθέτως απέχει 80 χιλιόμετρα από τη φυσική της έδρα του τενικής Μπουργιανάτσερ, το οποίο όμως δεν πληρεί τις προδιαγραφές της UEFA για αγώνες αυτού του επίπεδου. Για την Ανόρθωση ο Βλάσης στην καταδοκάτα, Τίλιξ, Ζόρος, Κόλιν, Παυλιτούρα και τετράδα στην άμυνα, Αλέξ Καλαμπάνη, 2 κόφτες, Κάρπος, Φαντάζιο και Λαβόρδε η τριπλέτα. Πίσω από τον Μοχά βλέπουμε και σύνδεση της Δίλα, με τον Σιέντερ, τον Βράνη καταδοκάτα και τον Πέρα Μόντρε, τον Μιανή, τα η Ταλαστή και Πετβάλια, 2 κόφτες, Κούρμουλη και Πόγκουα, οι 2 εξτρέμ, και η Βατσάρτζερ με Μπουντεβάτσε, το επιθετικό δίδυμο για την ομάδα του Τιμουράζη, Τιμούρη αν θέλετε Σαλαμπερίτζε. Αυτές είναι οι συνθέσεις με τις οποίες θα ξεκινήσουν οι δύο ομάδες στο παιχνίδι σε λίγα λεπτά, σε περίπου 1 δεκάλεπτο. Εμείς στο σημείο αυτό
Να ολοκληρώσουμε την πρώτη σύνδεσή μας. Θα περάσουμε σε ένα λίγο λεπτό διαφημιστικό διάλειμμα και θα είμαστε ξανά κοντά σας πλέον για να πούμε στην τελική ευθεία για την έναρξη της αναμέτρησης εδώ στο Μιχαήλ Μέσκι ανάμεσα στην Ντίλα Γκόρη και την Ανόρθωση για τον τρίτο προκριματικό γύρο του Europa League. Και φίλοι συνδρομητές της Itavision, επιστρέφουμε στην απευθεία σύνδεσή μας με το στάδιο Μιχαήλ Μέσκι στην Τυφλίδα, όπου σε λίγο θα ξεκινήσει η αναμέτρηση ανάμεσα στην Ντίλα Γκόρη και την Ανόρθωση. Βλέπουμε ήδη πλάνα από το διάδρομο των αποδυτηρίων, από όπου θα εξέρθουν σε λίγο οι 22 ποδοσφαιριστές που έχουν επιλέξει οι Τιμούρης Αλαμπερίτζε και Ρόνι Λέβι προκειμένου να ξεκινήσουν την αναμέτρηση. Λέγαμε στο κλείσιμο της πρώτης μας σύνδεσης, τις ενδεκάδες των δύο ομάδων. Είναι ασφαλώς μια μικρή έκπληξη το γεγονός ότι ο τεχνικός της Ντίλα Γκόρη επιλέγει να παρατάξει την ομάδα του για πρώτη φορά σε ευρωπαϊκό παιχνίδι αυτή τη σεζόν με δύο επιθετικούς. Αυτό το 4-4-2 δεν το είχαμε δει απέναντι στην Aarhus ούτε στην πρώτη ούτε στη δεύτερη αναμέτρηση. Σαφώς είναι δηλωτικό της πρόθεσης του γεωργιανού τεχνικού να αναλάβει η ομάδα του την πρωτοβουλία των κινήσεων και να ψάξει επιτακτικά τον γκολ που θα της δώσει προβάδισμα εν ώψη της ρεβάνς του Αντώνης Παπαδόπουλος σε μία εβδομάδα από σήμερα, και επίσης επιρρώνει τις δηλώσεις του, αυτές που είχε κάνει στην συνέντευξη τύπου, ότι έχει αναλύσει εις βάθος την κυρία και θεωρεί ότι η ομάδα του δεν υστερεί σε τίποτε από την αντίστοιχη του Λέβι, εξού και ο στόχος ο επίσημος είναι η πρόκριση στα play-off του Europa League. Η Ντίλα Γκόρη που έχει μείνει μοναδική εκπρόσωπος της Γεωργίας στις διεθνείς διοργανώσεις αυτή την σεζόν. Για όσους θέλετε να μάθετε και πιο πράγματα παραπάνω, το Ντίλα, το όνομα της ομάδας, προέρχεται από το ομώνυμο ποίημα του Ιωσήφ Στάλιν που σημαίνει πρωινό, και ο λόγος που επελέγει το ποίημα του Στάλιν είναι διότι το Γκόρι αποτελεί την γενέτειρά του, αν και μέχρι σήμερα η συγκεκριμένη πόλη έχει γίνει πιο γνωστή για τους τζουντόκα που βγάζει. Ήδη την περασμένη εβδομάδα ο Λάσα Σαντατουασβίλη κατέκτησε το χρυσό στο συγκεκριμένο άθλημα στους Ολυμπιακούς στην κατηγορία των 66 κιλών. Η Ντίλα Γκόρη εμφανίστηκε στο Europa League, πήρε το εισιτήριο του Europa League αν θέλετε, κατακτώντας το κύπελο Γεωργίας για πρώτη φορά στην ιστορία της, θριαμβεύοντας το τελικό της πρωταθλήτριας Ζεσταφώνη με 4-1. Ένα σημαντικό αποτέλεσμα, να αναλογιστεί κανείς ότι στο πρωτάθλημα η Ντίλα τερμάτισε 7η, έχοντας συγκεντρώσει λιγότερους από τους μισούς πόντους που είχε πάρει η Ζεσταφώνη. Να αναφέρουμε επίσης, πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, ότι στον προεδρικό θόκο της ομάδας ιδιοκτήτης της είναι ο Μαμούκα Γιουγκέλη, ένας βαθύπλουτος Γεωργιανός, τον οποίο ο Γιώργη Κινκλάτζε είχε επιχειρήσει κατά τη διάρκεια της απασχόλησής του στην Ανόρθωση να τον προσελκύσει ως επενδυτή. Οι διαπραγματεύσεις και συζητήσεις δεν τελεσφόρησαν. Ακολούθως ο Γιουγκέλη ανέλαβε την Ντίλα και με την ευρύτατη οικονομική επιφάνειά του έχει συμβάλει σημαντικά στην ουσιαστική ενίσχυσή της. Η Ντίλα, η οποία έκανε 10 μετεγγραφές από την Άνοιξη μέχρι σήμερα, μεταξύ αυτών 2 παίχτες από την πρωταθλήτρια Ζεσταφώνη, καθώς και ένας από την Δυνάμο Τυφλίδας, ο Γκουγκίτα Γκόγουα, ο οποίος στοίχησε και 170.000 ευρώ, είναι η πιο ακριβή μετεγγραφή της ομάδας του Αλαμπερίτζε σε αυτό το θερινό μετεγραφικό παζάρι. Από την άλλη, η Ανόρθωση έχει πραγματοποιήσει μια ντουζίνα προσθήκες στο ρόστερ της. Νέα καταχώρηση στην σημερινή αποστολή για το παιχνίδι στη Γεωργία, ο Ρουμάνος ο Εμίλ Γιούλα, ο οποίος αποκτήθηκε από τη γερμανική Duisburg. Ο Κας ως αρχηγός ανταλλάσσει τα λάβαρα με τον Λάσα Σαλουκβάτζε, τον ομόλογό του στην Ντίλα. Βλέπουμε και διαιτητή ο Χένρι Γιόνσεν από την Νορβηγία, και αυτός παραπέμπει σε ΑΕΛ, αφού το πρώτο του παιχνίδι στο Champions League ήταν ο αγώνας στο Τσίλιο ανάμεσα στην πρωταθλήτρια Κύπρου και την Linfield πριν από 15 μέρες. Ας ευχηθούμε να φέρει ανάλογη τύχη και στην κυρία. Αυτά για όσους είναι προληπτικοί και ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Ασφαλώς το παιχνίδι στο μεγαλύτερο του μέρος θα κρυφεί από την απόδοση των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο και δευτερευόντως από την τύχη που θα έχουν. Εδώ βλέπουμε τη σύνθεση της κυπριακής ομάδας με τον Μπλάζιτς κατά τα δοκάρια, ο Ήλιτς στο δεξί άκρο και ο Μποαβεντούρα στο αριστερό της άμυνας, Ζόρς και Κόλιν το δίδυμο των κεντρικών αμυντικών, μπροστά τους η Αλέξα και Λαμπάν, Κάλβο, Σπαντάσιο, Λαβόρδε η τριάδα στην μεσαία γραμμή και ο Κας
ο μοναδικός προθυμένος, Μάστρου, Άντιτς, Σχέλης, ο Χαγιόν, ο Ρέζεκ, ο Ρονκάτο και ο Γιούλα είναι στον πάγκο της ανόρθωσης. Η Σεκριλάτζε, Γισκαριάννη, Κασιά, Αλαντασβίλη, Αλκαλκάτσι, Κατσιλάτζε και Γκβάλια είναι οι αντίστοιχοι στον πάγκο της Ντίλα Γκόρι. Αυτός είναι ο πάγκος της ανόρθωσης με τον Ρόνι Λέβι τέρμα αριστερά και ο Μπλάζιτς, ο Μαυροβούνιος, ο οποίος αποκτήθηκε από το Πανετολικό αυτό το καλοκαίρι. Ασφαλώς χρειάζεται ακόμη μια καλή εμφάνιση, μια καλή απόδοση δεδομένων και των έντονων κινήσεων της ανόρθωσης για την απόκτηση ακόμη ενός τερματοφύλακα πριν τη λήξη του θερινού παζαριού. Σφυρίζει για πρώτη φορά στο παιχνίδι ο Κεν Γιόνσεν. Ξεκινάει η αναμέτρηση εδώ στο Μιχαήλ Μέσκι. Θυμίζουμε για όσους δεν ήταν κοντά μας στην πρώτη μας σύνδεση ότι δεν είναι η φυσική έδρα της γεωργιανής ομάδας. Αντιθέτως απέχει 80 χιλιόμετρα από το στάδιο Τενγκής Μπουριανάτζε, το οποίο κρίθηκε ακατάλληλο από την UEFA για να φιλοξενήσει αγώνες αυτού του επίπεδου. Η φυσική έδρα της Ντίλα που έχει χωρητικότητα 5.000 θεατών. Αντιθέτως το Μιχαήλ Μέσκι έχει σχεδόν 27.500 θεατών χωρητικότητα. Πολύ πιο μεγάλο, σχεδόν αχανέστα φαντάζει για τους παίκτες του Σαλαμπερίτζε. Ο Μποαβεντούρα στην επαναφορά. Ακόμη ένα πλάγιο για την ανόρθωση, που ασφαλώς αυτά τα πρώτα αναγνωριστικά λεπτά ενδιαφέρεται να παγώσει το ρυθμό μέχρι να αντιληφθεί πώς είναι διατεταγμένοι οι αντίπαλοι της μέσα στο γήπεδο και ποιος θα είναι και ο τακτικός προσανατολισμός τους, ο οποίος δεν υποδηλώνεται πάντα από τον τακτικό σχηματισμό. Κρικβέλια, για τον οποίο ρωτήθηκε στη συνέντευξη τύπου ασφαλώς ο Λέβι. Εδώ βλέπουμε τον ομόλογο του στην ομάδα του Ντίλα Γκόρι, του Σαλαμπερίτζε. Η πρώτη προσπάθεια των γηπεδούχων. Ο Μποαβεντούρα, μη έχοντας καλή οπτική επαφή με το παίκτη στην πλάτη του, προτίμησε τη σιγουριά ενός κόρνερ του πρώτου του παιχνιδιού στο δεύτερο λεπτό. Το είπαμε και από το ξεκίνημα ότι το πιθανότερο είναι πως η Ντίλα Γκόρι θα επιχειρήσει εξ αρχής να βάλει πολλή πίεση στην άμυνα της κυρίας. Πρώτη στημένη μπάλα, η εκτέλεση του κόρνερ, η κεφαλιά θα φύγει out από τον Μοντεμπάτζε, τον έναν από τους δύο επιθετικούς περιοχής που έχει βάλει στο παιχνίδι ο Σαλαμπερίτζε. Ξανά η εκτέλεση, έχασε ο Ζόρς το συγκεκριμένο μαρκάρισμα σε αυτή τη φάση. Ο Πορτογάλος, ο οποίος πάντως με τις ενέργειες του, όπως φάνηκε στο replay, έδειχνε τον Μοντεμπάτζε στους συμπαίκτες του σαν να τους έλεγε πως κάποιος άλλος όφιλε να τον είχε αναλάβει. Έκοψε ο Κόλιν. Ο Κάς διεκδίκησε την μπάλα, υπέπεσε όμως σε επιθετικό φάουλ σύμφωνα με τον Γιόνσεν. Και ο Λέβι, ο οποίος ορθώς επεσήμανε χθες πως ο σεβασμός απέναντι στην Ντίλα Γκόρι μετά τις εμφανίσεις της απέναντι στην Άρχους είναι δεδομένος, αλλά η έκβαση όχι μόνο της απόψινής αλλά και της επαναληπτικής αναμέτρησης είναι πρωτίστως συνάρτηση του πώς θα εμφανιστεί η ανόρθωση στο γήπεδο. Φάουλ που κερδίζει ο Λαβόρδε. Από τον Γεώργη Σασιασβίλη, ο οποίος ήρθε στην Ντίλα από τον Εργοτέλη έπειτα από μια μακρά θητεία στα γήπεδα της Αυστρίας και της Ελλάδας. Ο 33χρονος δεξιός μπακ αποφάσισε να επαναπατριστεί. Ζόρζ αφήνει για τον Αλέξα και ο Ρουμάνος στον Ήλιτς.
Ο Κάλβο πιέζει και υποπίπτει σε επιθετικό φάουλ πάνω στον Γκριγκαλασβίλη. Νεοφερμένος και αυτός από τη Ζεσταφώνη. Κάλβο μέσα στην περιοχή, δοκίμασε να βγάλει τη σέντρα και πήρε το πρώτο κόρνερ για την ανόρθωση στο παιχνίδι. Στο 5ο λεπτό η κυρία θα έχει την ευκαιρία να απειλήσει από μια στημένη μπάλα. Και στην εκτέλεση ασφαλώς ο Τζουλιάνος Παντάτσιο. Στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά απομάκρυνσης, ακόμη πιο μακρινή παλιά από τους αμυνόμενους των Γεωργιανών. Ο Λαμπάν θα δοκιμάσει να γεμίσει με το αριστερό, σε ένα χώρο όμως που δεν υπάρχει συμπαίκτης του, και η κατοχή περνά στους οικοδεσπότες. Αν υπάρχει μια εξόφθαλμη ειδοποιώς διαφορά ανάμεσα στους δύο αποψινούς αντιπάλους, αφορά ασφαλώς την εμπειρία σε διεθνείς διοργανώσεις. Για την Ντίλα είναι μόλις το 5ο παιχνίδι της ιστορίας της στην Ευρώπη. Μέτρησε 2 αγώνες στο κύπελο Ιντερτότο και άλλους 2 στον προηγούμενο γύρο του εφετινού Europa League. Αντιθέτως για την ανόρθωση, αυτό είναι το 55ο παιχνίδι της μόνο στο Europa League ή κύπελο UEFA, όπως λεγόταν παλαιότερα. Σε αυτόν τον αριθμό πρέπει να προσθεθούν άλλες 36 συμμετοχές στην κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση, 6 στο κύπελο κυπελούχων και 2 στο κύπελο Ιντερτότο. Φάουλ στο χώρο της μεσαίας γραμμής, το κέρδισε ο Γκόγκουα. Όπως είπαμε, το πιο ακριβό μεταγραφικό απόκτημα της Ντίλα αυτό το καλοκαίρι. Ένας αριστερός εξτρέμ που χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή στην αναχέτησή του. Ο Μπεκβάια γύρισε στον αρχηγό τον Σάλουκ Βάτζε. Και τώρα ο Νιάνι, ο οποίος έχει πάρει τη θέση στο κέντρο άμυνας του τραυματία Γκούλβερτ Τομασβίλη. Απόν λόγω τιμωρίας για την Ντίλα είναι και ο αριστερός εξτρέμ, ο Γιώργη Κακελισβίλη. Αλέξα για το Σπαντάτσιο και αυτό στο Λαμπάν. Η μπάλα είναι για την ανόρθωση, αν και νωρίτερα νομίζω πως ο Γιόνσεν άφησε ένα ξεκάθαρο φάουλ πάνω στον Λαμπάν. Έναν από τους 3 παίκτες που εδώ και λίγες μέρες έχουν αποκτήσει δικαίωμα συμμετοχής στην Εθνική Κύπρου. Ο Ντόσα Τζούνιορ και ο Έλιο Πίντο από ΑΕΛ και από ΕΛ αντίστοιχα είναι οι άλλοι 2. Εδώ ο Λαμπάν τίνει στον Ήλιτς. Προωθήθηκε ο Σλοβαίνος, έδωσε στον Κάλβο.